Στην κατάμεση από φοιτητές, γονείς και φίλους Παπαχαραλάμπη αίθουσα Ναυπάκτου, πραγματοποιήθηκε το μεσημέρι της Δευτέρας η τελετή ορκωμοσίας των πτυχιούχων του Τμήματος Τηλεπικοινωνιακών Συστημάτων και Δικτύων του Ναυπάκτου, παράρτημα του Τεμισολογγίου. Οι 97 πτυχιούχοι, ντυμένοι με την τίβενο της σχολής, αλλά και οι γονείς τους, κρατώντας λουλούδια, μπαλόνια και πλακάτα, έδωσαν ένα ξεχωριστό χρώμα στην τελετή, από αρχή της πορείας τους στην αγορά εργασίας. Στην εκδήλωση παρόντες ήταν ο Μητροπόλητης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου κύριος Ιερόθεος, ο Δήμαρχος Ναυπακτίας Γιάννης Μπουλές, ο Αντιδήμαρχος Δημήτρης Κρακατσούλης και φορείς της πόλης. Ο πρόεδρος του ΤΕΙ Μεσολογγίου, Ευάγγελος Στεργίου Πολίτης, μετά από τις ευχές για καλή σταδιοδρομία προς τους πτυχιούχους, αναφέρθηκε στο σχέδιο Αθηνά που υποβαθμίζει ένα ΤΕΙ όπως του Μεσολογγίου με πολύχρονη εμπειρία και παρουσία στην περιοχή αλλά και στο Πανελλήνιο. Ευχαρίστησε για τη στήριξη που παρέχουν στο παράρτημα της Ναυπάκτου τον Μητροπολίτη, που όπως είπε από τη λειτουργία του μέχρι και σήμερα βρισκόταν στο πλευρό του ΤΕΙ, αλλά και τον Δήμαρχο Ναυπακτίας. Ανεξάρτητα αν το σχέδιο Αθηνά θεωρούμε ότι συνολικότερα πλήττει το ΤΕΙ Μεσολογγίου. Όμως, για το παράδειγμα μας στην Ναυπάκτου, αυτό δεν ισχύει. Και σε αυτή την κατεύθυνση συνέβαλαν αρκετοί άνθρωποι που θα άξιζε τον κόπο να τους μνημονεύσουμε. Νομίζω ότι οι παρόντες, όπως είναι ο Σεβασμιότατος, ο οποίος είχε αγωνιστεί για τη δημιουργία του τμήματος, έτσι στήριξε το τμήμα σε όλη του τη διάρκεια και στην κρίσιμη αυτή περίοδο που θα αποφασιζόταν η τύχη. Την ίδια στήριξη είχαμε και από το Δήμαρχο του Μεσολογγίου. Φυσικά, Φυσικά, για να μπορούν να έχουν αυτά μία υπόσταση, θα πρέπει να συγχαρούμε, γιατί αλλιώς δεν θα υπήρχε ακαδημαϊκό έρισμα για να στηριχθεί το τμήμα, να συγχαρούμε πρώτα τον προϊστάμενο του τμήματος που επί χρόνια τώρα παλεύει και μοχθεί, ούτως ώστε το τμήμα να είναι στο επίπεδο που είναι σήμερα. Ευχές και προτροπές προς τους πτυχιούχους έδωσε και αντιπρόεδρος του Ιδρύματος Γιάννης Κούγιας, ώστε να είναι σε επαφή με τη σχολή τους, χρησιμοποιώντας τα εργαλεία εκείνα που τους παρέχει, ώστε να βρουν πιο καλά εργασία στο μέλλον. Μίλησε με σκληρή γλώσσα για αυτούς που, όπως είπε, δεν έλαβαν υπόψη τις διακρίσεις και τις αξιολογήσεις του ΤΕΙ Μεσολογγίου και το συγχωνεύει με το ΤΕΙ Πάτρας, δημιουργώντας ένα νέο ίδρυμα, το ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας. Το δικό μας το ίδρυμα, το ΤΕΙ Μεσολογγίου, το Τεχνολογικό Εκπαιδευτικό Ίδρυμα Μεσολογγίου, που μετράει 30 χρόνια λειτουργίας, βρίσκεται στη θέση 2.500 κάτι. Και το περίφημο περιβόητο, όπως το ονόμασε και πριν, σχέδιο Αθηνά, προβλέπει. Δεν ήρθε ακόμη το προεδρικό διάταγμα, το περιμένουμε. Προβλέπει ότι αυτό το ίδρυμα θα απορροφηθεί από το ΤΕΙ της Πάτρας και θα αποτελέσουν ένα καινούριο, το Δυτικής Ελλάδος ίδρυμα. Δεν θέλω να κατηγορήσω κανένα άλλο συνάδελφο ή άλλο ίδρυμα, αλλά το ΤΕΙ της Πάτρας βρίσκεται στην 33η θέση. 19 εμείς, 33η αυτή. Και θα μας απορροφήσουν στην παγκόσμια κατάταξη. 3.000 πίσω θέσεις και μπορώ να σας τα δώσω τα στοιχεία που διαθέσιμα. Στη γνώση και στις δυνατότητες που παρέχει το τμήμα ΤΕΣΥ της Ναυπάκτου, έκανε λόγο προϊστάμενος του τμήματος Βασίλης Τριανταφύλου, μιλώντας παράλληλα και για το πείσμα κάποιου να καταργήσουν το τμήμα της Ναυπάκτου και να το τοποθετήσουν σε μια άλλη περιοχή. Τελικά, είπε, δεν τους έγινε το χατήρι και το ΤΕΙ παραμένει στην Ναύπακτο, αλλάζοντας όμως ονομασία. Ευχήθηκε στους πτυχιούχους καλή σταδιοδρομία στη ζωή τους. Ελπίζω, φεύγοντας από εδώ, να μας συγχωρέσετε όλους εμάς τους καθηγητές για τις τηλεφορίες που υποστήκατε όλα αυτά τα χρόνια για να περάσετε τον Τριανταφύλλο, τον Βόρο, τον Αλεφραγή και όλους αυτούς, ότι θα θυμηθείτε ή θα μας πιστέψετε, τουλάχιστον δεν το κάναμε παρά μόνο γιατί πιστεύαμε πραγματικά σε αυτό που κάνουμε και πιστεύαμε ότι αξίζει τον κόπο να βγάλουμε στην Ελλάδα ανθρώπους που να μπορούν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους, τις επαγγελματικές και τις άλλες. Σήμερα, αγαπητοί φοιτητές, σε λίγο πτυχιούχοι, ένα πράγμα πρέπει να κάνετε στη ζωή σας. Να αποδείξετε ότι είστε πιο δυνατοί από αυτούς που μας κυβερνάνε και είναι άδικοι. Να αποδείξετε ότι μπορεί να κάνετε πολύ περισσότερα από αυτούς που νομίζουν ότι ορίζουν το μέλλον σας. Και θα σας παρακαλούσα να μην εγκαταλείψετε την Ελλάδα. Στο βήμα στη συνέχεια ανέβηκε ο Μητροπολίτης κύριος Ιερόθεος, ο οποίος μίλησε για το σπουδαίο έργο που επιτελεί το παράρτημα στην Ναύπακτο και τις σημαντικές επιτυχίες που έχει όλα αυτά τα χρόνια που λειτουργεί. Ευχήθηκε στους πτυχιούχους να είναι εργατικοί, ενημερωμένοι πάνω στις σπουδές τους και στην εργασία τους και τέλος να είναι έντιμοι. Όταν
όταν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν παιδεία σωστή, οι οποίοι έχουν και εκπαίδευση σωστή, γιατί υπάρχει διαφορά μεταξύ παιδείας και εκπαίδευσης, τότε μπορεί να ανατρέπουν όλα τα δεδομένα και να δημιουργούν μια καινούργια κατάσταση. Εγώ θέλω να συγχαρώ τους νέους αποφύτους. Θεωρώ ότι φεύγοντας από την ΑΦΠΑΚΤΟ θα πάρουν μαζί τους τις ωραίες εικόνες της πόλεως μας. Θα ξεχάσουν ό,τι αρνητικό υπάρχει στην πόλη μας όπως και σε άλλες πόλεις. Στο χαιρετισμό του, ο Δήμαρχος της Ναυπακτίας, μετά τις ευχές του για καλή σταδιοδρομία προς τους πτυχιούχους, δήλωσε πως ο ΤΕΗ αποτελεί ένα πνευματικό και πολιτιστικό κύτταρο και πως σε κάθε περίπτωση η τοπική αυτοδιοίκηση θα βρίσκεται δίπλα του. Οι φοιτητές μας που σήμερα ορκίζονται θα είναι και οι καλύτεροι πρεσβευτές της πόλης μας για την υπόλοιπη ζωή τους. Έτσι γίνεται παρά τις δυσκολίες που είχατε και τις ελλείψεις, να το πούμε έτσι, που η διοίκηση με την ευρύτερη έννοια δεν φρόντισε να ολοκληρώσει. Θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα για τη συμβολή τους στα πράγματα της πόλης μας, τα επιστημονικά, τα τεχνολογικά, τα πολιτιστικά. Το πέρασμά τους αφήνει έντονα τα σημάδια. Ακολούθησε ο όρκος των πτυχίουχων και οι απονομές των πτυχίων τους από τους καθηγητές τους και τους προσκεκλημένους εν μέσω χειροκροτημάτων και επιφημιών. Ήταν μια ημέρα γιορτής και χαράς για τους πτυχίουχους, τους τελευταίους αυτού του τμήματος που στο πτυχίο τους θα αναγράφεται η ονομασία Τμήμα Τηλεπικοινωνιακών Συστημάτων και Δικτύων.